Καλησπέρα σας. Σήμερα θα κάνουμε unboxing το καινούργιο μου tablet. Εντάξει, δεν είναι καλό, αλλά είναι tablet. Για απλή χρήση είναι ό,τι πρέπει. Λοιπόν, να σας δείξω λίγο το tablet, το οποίο είναι το Vero α7760 PlayTab 7 inch, δηλαδή είναι μικρό. Θα σας πω αναλυτικά τα specs, αν και τα έχει και εδώ έξω, αλλά εντάξει. Αυτό είναι το πληκτρολόγιο, είναι μια χαρά, το έχω δοκιμάσει, δεν έχει πρόβλημα, εντάξει. Εδώ το ωραίο, το πολύ ωραίο. Λοιπόν, θα το βάλω πάνω στο mousepad, που είναι και μαλακό. Λοιπόν, να το ανοίξουμε λίγο. Εκεί. Λοιπόν, αυτό είναι όπως βλέπετε το κουτί. Ανοίγοντας το, λοιπόν, εδώ τώρα βλέπουμε μέσα τον φορτιστή. Βασικά, να σας πω, πίσω από το κουτί γράφει και εδώ πέρα τα χαρακτηριστικά. Ναι, τα γράφει και εδώ πέρα, αλλά θα σας τα πω από μέσα στο manual που το έχει εκεί. Λοιπόν, ανοίγοντα... Οπα. Εντάξει. Λοιπόν, ανοίγοντας το, βέβαια να σας πω ότι το έχω χρησιμοποιήσει μια μέρα και τα έχω βάλει κάπως μέσα ξανά. Χρονικά δεν ήταν έτσι αυτά εδώ. Είχε γι' αυτό εδώ πέρα το πραγματάκι που δεν είναι τα καλώδια, αυτό το μαύρο. Λοιπόν, αυτό είναι το καλώδιο για το φορτιστή που μπαίνει, μισό. Αυτός είναι ο φορτιστής. Είναι μεγάλος, αλλά εντάξει, ελαφρύς, καλός. Εδώ πέρα μπαίνει το USB. Εδώ. Για να φορτίζεται. Είναι νομίζω μισό μέτρο, όχι 1 μέτρο το καλώδιο. Και εδώ πέρα μπαίνει και το μισό να κάνει focus. Έλα, κάνε. Ωραία, αυτό είναι το βίσμα που μπαίνει στην κάμερα, στο tablet, sorry. Επίσης είδα ότι είναι ίδιο με το κινητό μου, οπότε άμα τυχόν το χάσετε αυτό ή χαλάσει, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και του κινητού σας, αν έχετε. Λοιπόν, αυτό ok στην άκρη. Λοιπόν, τώρα μέσα στο κουτί βρίσκουμε αυτά εδώ πέρα τα χαρτιά. Αυτό είναι το tablet, θα σας το δείξω. Βρίσκουμε αυτά τα χαρτιά, τα οποία λοιπόν αυτό είναι για το πώς να αλλάξει τη γλώσσα. Δεν ξέρω γιατί, αλλά το έχει σε ένα ξεχωριστό αυλό χαρτί. Και αυτό είναι η κάρτα εγγύησης για το tablet. Ακόμα και να μην έχετε την απόδειξη, μπορείτε να το πάτε για εγγύηση. Αν και βασικά το πήρα, μου το κάναν δώρο από τη Vodafone, το κατάστημα της Vodafone. Το πήρε η μαμά μου και δεν χρειάζεται η απόδειξη αν θέλω να το πάω πίσω για επισκευή, εγγύηση, κάτι τέτοιο. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ πέρα το manual. Ορίστε, λοιπόν, η μάρκα είναι Vero, είναι σχετικά καλή. Έχει δύο γλώσσες, τα αγγλικά και τα ελληνικά. Λοιπόν, να σας πω λίγο για τα ελληνικά. Εδώ πέρα βλέπουμε τα χαρακτηριστικά. Το tablet έχει ένα πλήκτρο λειτουργίας, ένα για να μεταφερθείτε στην αρχική οθόνη, ένα USB host. Ουσιαστικά δεν είναι USB δυστυχώς, αλλά είναι το Vision που σας έδειξα πριν. Έχει για τα ακουστικά, ένα μικρόφωνο απλό και microSD. Mini microSD παίρνει. Έχετε 2 GB αν δεν κάνω λάθος. Εδώ πέρα λέει πώς να ξεκινήσετε, πώς να ξεκλειδώσετε την οθόνη κλπ. Σχετικά με τις εφαρμογές.
Πώς να εγκαταστήσετε εφαρμογές, σύνδεση με το Wi-Fi, αυτά τα γνωστά. Για τον υπολογιστή, πώς να το κάνετε, είναι USB 2. Και τώρα να σας πω προδιαγραφές. Λοιπόν, ο επεξεργαστής είναι ένας, είναι ένας Allwinner α33 τετραπύρινος. Η μνήμη RAM είναι στα 512 MB DDR3. Αν ήταν 1 GB πραγματικά θα ήταν πολύ καλό, αλλά εντάξει, τέλος πάντων. Λοιπόν, ο αποθηκευτικός χώρος 8 GB ενσωματωμένος και υποστηρίζει μέχρι 32 GB microSD. Η οθόνη είναι 7 inch TFT LCD 800x480 pixels. Οθόνη αφής, δίκτυο Wi-Fi το βλέπετε, μην το πω κάπως λάθος. Έξοδος ακουστικών 3,5 χιλιοστών, USB 2 υψηλής ταχύτητας, ναι. Ενσωματωμένο μικρόφωνο, μπροστινή κάμερα με 2,3 MP, η οποία πραγματικά είναι χάλια, εντάξει. Δεν είναι για να βγάλει φωτογραφίες, χρειάζεται, αν θέλετε ένα καλό tablet, πάρτε με 100 ευρώ εκεί πάνω. Μπροστιν ηχείο, ναι, Android 4,4, επαναφορτιζόμενη μπαταρία πολυμερών λιθίου. Εδώ πέρα έχει δύο σελίδες, 3 για την αντιμετώπιση προβλημάτων. Βασικά είναι μία. Προφυλάξεις ασφάλειας, τις έχω διαβάσει, είναι χρήσιμες. Αν πάρετε κάτι τέτοιο, τις διαβάσετε. Για τα ακοής, κάτι τέτοιο, ναι. Αυτά, εγγύηση. Δεν έχει κάτι άλλο. Εδώ πέρα είναι η εταιρεία. Τέλος πάντων, ναι, πολύ μείναμε στο manual, ας περάσουμε στο tablet. Λοιπόν, το tablet είναι αυτό. Μισό λεπτάκι. Ωραία. Η συσκευασία δεν έχει κάτι άλλο. Αυτά τα πράγματα έχει μόνο. Λοιπόν, ωραίο το κουτάκι. Μια χαρά, απλό, μικρό. Ωραία. Λοιπόν, τώρα να περάσουμε στο tablet. Που το έχω βάλει εδώ μέσα. Που είναι και καλά η προστασία του. Εδώ πέρα γράφει κάποια πράγματα. Δεν ξέρω τι είναι. Μισό. Α, λέει ότι είναι επικίνδυνη αυτή η σακούλα. Δεν ξέρω κάτι τέτοιο. Δεν μας νοιάζει αυτό. Λοιπόν, μισό λεπτάκι. Ωραία. Λοιπόν, αυτό το αφήνουμε στην άκρη. Να το tablet. Ούψ. Μισό. Ωραία. Όπα, κάνει αντανάκλαση. Ω. Yeah. Λοιπόν, τι κάνω λοιπόν, τέλος πάντων. Μισό λεπτάκι. Γιατί μετακινώντουσαν οι εικόνες. Λοιπόν, αυτό είναι το tablet. Εδώ πέρα είναι η κάμερα 0,3, χάλια. Δεν έχει κάποιο πλήκτρο ή κάτι τέτοιο. Όπως λέει την έχω καθαρίσει, γι' αυτό γυαλίζει τόσο. Εδώ πέρα έχει πώς το λένε, αυτό είναι την προστασία για μην γρατζουνιέται μωρέ. Άμα θες το βγάζεις και είναι πολύ ωραίο. Τέλος πάντων. Λοιπόν, εδώ πάνω βλέπουμε αυτά που σας είχα πει. Αυτό είναι για να κλείνει και για να ανοίγει. Αυτό είναι που σας πάει στην αρχική οθόνη όπου και να είστε. Εδώ πέρα μπαίνει το φορτιστή. Εδώ είναι το μικρόφωνο, το μικρό. Και αυτό είναι το 3,5 χιλιοστών για τα ακουστικά. Εδώ πέρα είναι η micro SD. Μισό λεπτάκι. Εδώ πέρα είναι το ηχείο. Εδώ. Το λογότυπο της εταιρείας, της μάρκας. Αυτά. Είναι σχετικά λεπτό. Όπως βλέπετε. Η οθόνη δεν έχει τόσο ζωντανά χρώματα, αλλά πω πάλι φαίνομαι. Τι ωραία.
Ναι. Αυτή είναι η βάση, όπως βλέπετε. Από τα MediaMarkt, 4 ευρώ. Λοιπόν, ας το δούμε λίγο. Το έχω κλείσει. Λοιπόν. Εδώ πέρα βγάζει το Vero. Την μάρκα, άλλη μια φορά. Και τώρα θα βγάλει το Android, νομίζω. Ναι. Ναι. Μισό λεπτάκι. Εκεί. Ωραία. Ας το δείχνω έτσι. Λοιπόν. Τώρα εδώ πέρα είναι. Σκαφωτίζει πολύ, τέλος πάντων. Εδώ πέρα βλέπει την ώρα, την ημέρα. Από εδώ πέρα ξεκλειδώνει. Μπουπ. Άνοιξε, άμα θέλετε το κάνετε και έτσι. Μισό λεπτάκι. Κόλλησε το καλώδιο. Ωραία. Λοιπόν. Εδώ πέρα πάνω έχει αναζήτηση για το Google με τη μία. Τώρα βλέπουμε ώρα, μπαταρία, αν υπάρχει Wi-Fi, αν έχουμε συνδεθεί σε κάποιο Wi-Fi όπως όλα τα κινητά. Και εδώ αριστερά, άμα έχουμε κάποιο μήνυμα από κάποιον, τόσο δείχνω ονόματα. Λοιπόν, έχω κατεβάσει 4 παιχνίδια, τα οποία αυτά παίζω συνήθως. Fruit Ninja, Temple Run, Angry Birds Subway. Έχω κατεβάσει κάποιες εφαρμογές. Τις έχω χρησιμοποιήσει λίγο. Λοιπόν, όπα. Εδώ πέρα είναι το μενού. Έχω κατεβάσει και το Steam. Αυτό εδώ πέρα το Slide Me είναι κάτι σαν το Play Store, αλλά κάτι να χρησιμοποιείτε Play Store. Δεν βολεύομαι εδώ. Καλύτερα. Κάτι να χρησιμοποιείτε Play Store. Έχω κατεβάσει. Δεν έχω δοκιμάσει ακόμα μουσική με το ηχείο. Ναι, δεν ξέρω γιατί. Αλλά καθόμουν στο laptop γι' αυτό. Όπα. Λοιπόν, εδώ πέρα πάνω είναι για να πάτε στο Play Store. Oops. Αυτός εδώ πέρα είναι ο cameraman στο προηγούμενο unboxing. Λοιπόν, αφήστε το. Play Store, ok. Λοιπόν, η κάμερα δεν είναι καλή, όπως βλέπετε. Είναι χάλια. Εκτός αν θες να φτιάξεις το μαλλί σου, τότε είναι καλή. Τώρα φαίνεται χάλια, αλλά εντάξει, επειδή είναι κάμερα σε κάμερα και με φως, όπως να είναι. Λοιπόν, τώρα δεν μπορώ να σας δείξω και... εντάξει, δεν μπορώ να σας δείξω και πολλά, γιατί δεν ξέρω και τι να δείξω. Κάνει αυτό που λέμε ένα το πληκτρολόγιο. Γράφει, είναι μια χαρά. Λοιπόν, αυτά. Λοιπόν, αν θέλετε κάτι άλλο να με ρωτήσετε σχετικά με το tablet, ρωτήστε με, γιατί τώρα σίγουρα θα υπάρχουν και άλλα πράγματα να πω, αλλά δεν τα θυμάμαι, δεν μου διαφεύγουν, κάτι τέτοιο. Αν έχει δεξιά και αριστερά όπως έχουν όλα τα κινητά κλπ. Αν θέλετε να αλλάξετε φόντο, το έχετε πατημένο και έχει ζωντανές ταπετσαρίες από συλλογή ή απλές ταπετσαρίες, ναι. Ταπετσαρίες, ωραίο όνομα. Αυτά. Λοιπόν, αυτά. Αν σας άρεσε το unboxing, το fail unboxing, εδώ. Λοιπόν, αν σας άρεσε το unboxing, κάντε ένα like. Μετά θα κάνω giveaway το tablet. Λοιπόν, βίντεο δεν ξέρω πότε θα κάνω, γιατί μπορεί να τα ανεβάσω αυτό που βλέπετε τώρα, μπορεί να τα ανεβάσω μετά από κάποιο άλλο βίντεο, οπότε ό,τι να πω μπορεί να είναι ψέμα.
Αυτά. Άμα σας άρεσε, like, subscribe, ένα comment και για το tablet ή κάτι που έκανα λάθος κλπ. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Μέχρι τότε να περνάτε καλά. Επίσης να σας πω ότι, μισό λεπτάκι, λοιπόν, ότι λίγο για την οθόνη που ξέχασα να το πω, και είναι ότι είναι μια μέτρια ως χαλιά οθόνη. Μπορεί έτσι ευθεία να είναι όλα ok, αλλά λίγο να το στρίψεις ή πάνω ή κάτω, από την αριστερή μεριά φαίνονται όλα άσπρα. Λοιπόν, και από την δεξιά όλα μαύρα. Αυτό δείχνει ότι είναι μια απλή οθόνη και όχι καλή. Επίσης τώρα είδα ότι η τιμή της πήγε στα 40 ευρώ. Από το Scrooge γύρω στα 45 ευρώ σε κάποια γνωστά μαγαζιά της Θεσσαλονίκης. Γενικά που Media Market και τέτοια. Επίσης η μπαταρία τελειώνει σχετικά γρήγορα. Και ναι, αυτά. Αν και τώρα ίσως να στρώσει η μπαταρία, αλλά αν και αυτό με το πρώτο φόρτισμα κλπ. Δεν το πολύ πιστεύω. Και πολλοί τέλος πάντων το λένε ότι δεν ισχύει. Αλλά εντάξει, θα δούμε. Για δεύτερη φορά, αντίο.